Οι γιορτές των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς, όπως και οι εβδομάδες που προηγούνται, είναι συνυφασμένες με τα βιβλία. Η σχέση μας βέβαια με την ανάγνωση δεν αφορά μόνο αυτές τις μέρες. Μια μόνη υποσημείωση στο ετήσιο ημερολόγιο δεν είναι αρκετή. Η συντροφιά με τις τυπωμένες σελίδες δικαιούται περισσότερο χρόνο, καθώς αυτές μας ακολουθούν παρηγορητικά στην κάθε μέρα και περίσταση. Οι μέρες που έρχονται πάντως είναι η κορύφωση της αγαπητικής μας σχέσης με τα βιβλία και είναι γιορτή. Έχοντας αυτό κατά νου, το Βιβλιοπωλείο Κωνσταντινίδη έρχεται για άλλη μια χρονιά να μας θυμίσει τη μυρωδιά του τυπωμένου χαρτιού δίπλα σε αυτήν της ζάχαρης και της κανέλας. Θα βρεθούμε και πάλι στον γνώριμο χώρο δημιουργοί και αναγνώστες. Θα είμαστε εκεί, δώρα φέροντες και τη ζεστασιά της συντροφιάς μας. Άλλωστε, η συγγραφή και η ανάγνωση είναι κυρίως αυτό, η επιθυμία μιας ευρύτερης συνάντησης. Έχουμε να πούμε πολλά.